Και ελάτε να δούμε τώρα την ερώτηση που έκανε στον Αλέξη Τσίπρα στα ελληνικά ένας φοιτητής από το Κουρδιστάν, σήμερα στο Πανεπιστήμιο της Μόσχας. Μια ερώτηση που προκάλεσε αίσθηση. Με λένε Ουλάνμπεκ, είμαι ο πρώτος φοιτητής από το Κυργызстан που μαθαίνει την ελληνική γλώσσα στο ΜГИМО. Θέλω να πω ότι μου αρέσει πολύ η ελληνική γλώσσα, η χώρα σας, και θα ήθελα να δουλέψω ως διπλωμάτης, αλλά τώρα η Ελλάδα και το Κυργызстан δεν έχουν διπλωματικές σχέσεις. Αλλά τώρα η Ελλάδα και το Κυργызстан δεν έχουν διπλωματικές σχέσεις. Μήπως υπάρχει καμία δυνατότητα για την εγκαθίδρυση των διπλωματικών σχέσεων ανάμεσα με τις χώρες μας? Μετά από αυτή την παρουσία που μας γέμισε χαρά, να βλέπουμε να μιλάς τόσο καλά την ελληνική γλώσσα, μπορώ να σου υποσχεθώ ότι μόλις φτιάξουμε προξενείο θα είσαι ο πρώτος Έλληνας πρέσβης εκεί. Στο μέτωπο της διαπραγμάτευσης τώρα με τους δανειστές, των απόϊχο μηνυμάτων Τσίπρα από την... Και ελάτε να δούμε τώρα την ερώτηση που έκανε στον Αλέξη Τσίπρα στα ελληνικά ένας φοιτητής από το Κουρδιστάν,